Με τις καιρικές συνθήκες που θα επικρατούσαν εκείνες τις μέρες, η δραστηριότητα θα τειναζόταν στον αέρα. Στις 2 Αυγούστου του 2026, η Αντιπεριφέρεια Ξάνθης, σε συνεργασία με την Escape for All, αποφάσισαν να κάνουν οικοτουριστικές περιηγήσεις μέσα στη λίμνη Βιστονίδα σε άτομα με αναπηρία και κινητικά προβλήματα. Οι καιρικές συνθήκες που θα επικρατούσαν εκείνη την ημέρα θα ήταν πολύς αέρας και δεν θα ήταν καθόλου ασφαλές να γίνει μια περιήγηση με σκάφος. Έπρεπε λοιπόν να βρεθεί γρήγορα ένα plan B, δεδομένου του ότι είχαμε όλο και όλο 3 μέρες μπροστά μας. Το εναλλακτικό σχέδιο ήταν να γίνει δραστηριότητα στα κανάλια και γύρω από τη Μονή του Αγίου Νικολάου, ένα τοπίο καταπληκτικό με πολλή ομορφιά και πολλή ζωή για να μπορέσουν να δούνε οι επισκέπτες μας. Επιστράτευσα ό,τι εργαλεία είχα στον γκαράζ του σπιτιού μου, τα έφερα εδώ στο λιμανάκι, προμηθεύτηκα αρκετή ξυλία από τις κατεστραμμένες από την περασμένη πλημμύρα εξέδρες στο Σέλινο και στη Νέα Κεσάνη και τα έφερα εδώ προκειμένου να επιχειρήσω να κατασκευάσω μια προσβάσιμη εξέδρα. Θέλω να πιστεύω ότι με τις ταπεινές μου ξυλουργικές γνώσεις κατάφερα και έφτιαξα μια προσβάσιμη εξέδρα αρκετά ασφαλή, τέτοια ώστε να μπορούμε εύκολα να επιβιβάζουμε αμαξίδια ή κάθε λογής δυσκολία και να μπορούμε να απολαμβάνουμε το τοπίο που εδώ βλέπουμε αυτή τη στιγμή.